Η αξία της σιωπής. Συνομιλία του Αγίου Νεκταρίου. Βγαίνω στην αυλή. Πολύς ο θόρυβος, οι συνομιλίες, οι φωνές. Νιώθω τον πόνο μιας πληγωμένης σιωπής. Προσπαθώ να αφήσω τους ήχους να περνούν από τα αυτιά μου, χωρίς να δίνω σημασία. Πόσο θα ήθελα να ήμουν μόνος σε αυτό το χώρο. Έχω τη βεβαιότητα πως ο αέρας είναι γεμάτος μυστικές φωνές, που δεν μπορώ να φουγκραστώ. Κάθε μου βήμα μεγαλώνει τη δίψα μου για λίγη ησυχία. Εύκολα γίνεται πικρή η ματιά σου μπροστά στην αδυναμία των ανθρώπων. Το μυαλό σου σκορπίζεται εύκολα στην παρατηρήση των άλλων. Σημάζεψε όσο μπορείς το βλέμμα σου. Περιόρισε όσο μπορείς τη διάσπαση του νου σου. Δεν έχει καλό τέλος αυτός ο δρόμος. Θα συνηθίσεις να διακρίνεις αμέσως τα λάθη των άλλων, αλλά θα το πληρώσεις με μεγάλη μοναξιά. Συνάμα, λίγο-λίγο, θα χάνεις την παιδική σου ματιά, μέχρι ότου να ξεχάσεις εντελώς πως όλοι λαχταράμε το καλύτερο και προδεινόμαστε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Όσο αυτό το ξεχνάς, τόσο και πιο άτεκτος θα γίνεσαι για τους γύρω σου. Θα βροτοφωνάζεις πάντα το σωστό, αλλά θα βλέπεις έκπληκτος πως οι άνθρωποι θα φεύγουν από κοντά σου. Είναι γιατί τους δίνεις άτεκτη δικαιοσύνη και αυτοί λαχταράνε τη συγγνώμη. Φωνάζεις πολύ και αυτοί λαχταράνε λίγη σιωπή. Να παλέψεις για τη σιωπή του νου σου. Μην τον αφήσεις στη διάλυσή του. Αν δεν προσέξεις, θα τρέχει από εδώ και από εκεί, χωρίς σκοπό, χωρίς νόημα. Θα παρατηρείς τα πάντα, θα κρίνεις τα πάντα. Θα νομίζεις πως φτιάχνεις τον κόσμο και την ίδια ώρα θα γεμίσεις ανεπαίσθητα περιφρόνηση για τον κόσμο. Χωρίς να το καταλάβεις, θα μάθεις να ανεβάζεις τον εαυτό σου σε ένα θρόνο ψηλό και από εκεί να μετράς τους πάντες και τα πάντα με το δικό σου το μέτρο, και θα μάθεις να μιλάς πολύ. Η σιωπή όμως, η σιωπή, θα αφήσει στην καρδιά σου χώρο να ακουστεί η φωνή του Θεού. Η σιωπή θα σε απαλλάξει από το φτωχό σου μέτρο και θα σε μάθει να μετράς τον εαυτό σου και τον κόσμο με το δικό του μέτρο. Θα μείνεις τότε άφωνος από τα κρίματά σου και 2 φορές θα μείνεις άφωνος από την υπομονή του Θεού. Πού να βρεις μεταδιάθεση και θάρρος να ασχοληθείς με τα κρίματα των άλλων? Γι' αυτό σου λέω, η σιωπή θα γεμίσει τη ματιά σου κατανόηση και εκτιρμό για τον εαυτό σου και τον κόσμο. Θα κερδίσεις όμως και κάτι ακόμη πιο πολύτιμο. Ξέροντας ποιος είσαι και ποια είναι τα όρια σου, θα σου είναι αδιάφορη η γνώμη των άλλων για σένα. Θα γίνεις άτρωτος στην κατάκριση, ακόμη και στη συκοφαντία. Η συκοφαντία, να ξέρεις, πριν τις μεγάλες αποφάσεις, το μυαλό πλημμυρίζει από διλήμματα και αμφιβολίες. Σκοπό μου έβαλα κι εγώ να μην το σκανδαλίσω ποτέ. Ήταν αυτός από τους σπουδαιότερους λόγους της κατοπινής σιωπής μου. Στρέφεις το πρόσωπό σου και το σκοτεινό δωμάτιο γεμίζει φως και άρωμα μύρου. Συνεχίζεις να μιλάς και οι λέξεις σου στολίζουν τον κόσμο. Μάθε να διακρίνεις την καλή πρόθεση. Μάθε να κατανοείς, να αγαπάς και να δοξολογείς. Και όχι μόνο για σήμερα, για την κάθε ημέρα της ζωής σου. Το κάθε τι γύρω σου να γίνεται αιτία δοξολογίας στο Θεό. Άντε στο καλό. Συνομιλία Αγίου Νεκταρίου από το βιβλίο Ψήθυροι των Αγγέλων.